Είναι ενδιαφέρον, για παράδειγμα, επειδή έχει υποθεί, όπως λέτε σωστά, ότι οι χαρισματούχοι, ας πούμε, άμα δεν έχουμε χαρισματούχους, πώς θα έχουμε σύνοδο. Για παράδειγμα, και αυτό που λέω τώρα μπορεί, ας πούμε, να ανατρέπει κάποια πράγματα, αλλά αν σκεφτούμε, υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες εργασίες για το πώς μιλάμε για τους συμμετέχοντες πατέρες των συνόδων, πώς τιμούμε τους πατέρες της συνόδου. Δηλαδή, στο ερωτολόγιο της Εκκλησίας έχουμε τη μνήμη των Οικουμενικών Συνόδων και λέμε μνήμη των πατέρων κτλ. Εκεί έχουμε την αίσθηση ότι εορτάζουμε τους Αγίους Πατέρες που μετέχουν στις συγκεκριμένες συνόδους. Η πορεία όμως, η χειρόγραφη τουλάχιστον στα ερωτολόγια δείχνει ότι αρχικά μιλούσαμε για τη μνήμη της συνόδου και στην πορεία αρχίσαμε να μιλάμε για μνήμη των πατέρων της συνόδου και στη συνέχεια να μιλάμε για αγιοκατάταξη των πατέρων της συνόδου. Άρα λοιπόν δεν ήταν προκαταβολικά άγιοι οι πατέρες οι οποίοι έκαναν τη σύνοδο, αλλά η σύνοδος είναι αυτή που ως διαδικασία αγίασε τελικά και τους πατέρες, και μην ξεχνάμε ότι υπήρχαν πατέρες, επίσκοποι, οι οποίοι σε πολλές περιπτώσεις είχαν το ανθρώπινο στοιχείο. Δηλαδή, σε μία σύνοδο ψηφίσαν το Α και στην επόμενη σύνοδο ψηφίσαν το Β. Άρα, δηλαδή, θα έπρεπε που μετά η σύνοδος εκείνη καταδικάσουμε. Για παράδειγμα, η Ληστρική Σύνοδος, ας πούμε, που ήταν, αναγνώρισε τα Ιεροσόλυμα, τα ανέβασε, τα επικύρωσε μεν η επόμενη σύνοδος, αλλά πολλοί επίσκοποι δεν. Ή αργότερα, στη Σύνοδο της Ιερίας, το 754 που ήταν οικονομαχική, κάποιοι ψήφισαν, μετά στην 7η Οικουμενική Σύνοδο ψήφισαν τα αντίθετα. Υπ' αυτή την έννοια, δεν είναι δηλαδή, δεν πρέπει να φανταζόμαστε το χάρισμα ως ένα είδος, ας πούμε, φωνής από τα πάνω που έρχεται και ο άνθρωπος είναι ένα medium, ας πούμε, μιας αλάνθαστης φωνής και ό,τι πει το ρωτάμε και εκείνος απαντάει, ας πούμε. Έτσι. Είναι μια διαδικασία επίγεια που μέσα σε αυτήν και με τον τρόπο που εμπλέκεται όλη η κοινότητα και η σύνθεση ιστορική τελικά καταλήγει να εγγυηθεί με κάποιο τρόπο, ας πούμε, να εγγυηθεί την σωτηρία εντασσόμενη μέσα εκεί. Αλλά αυτή η εξέλιξη δεν σταματάει ποτέ. Ποτέ δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε. Κατάφερε η Πενθέκτη Οικουμενική Σύνοδος να φτιάξει ένα μέσον όρο, ας πούμε, πώς να το πούμε, ένα πακέτο στο δεύτερο κανόνα της για όλες τις δογματικές αποφάσεις που είχαν πάρθει μέχρι τότε. Αυτό είναι σημαντικό, αλλά μην ξεχνάμε ότι αυτή η νομική, κανονική, ας πούμε, παγίωση ήταν για πρακτικούς λόγους και σαν σύνολο παραγωγής θεολογίας και συνέχισης της ζωής της Εκκλησίας σε πολλούς αιώνες μετά, για πολλούς αιώνες, εμπεριέχει την σύνθεση και την εξέλιξη του πώς όλα αυτές οι δογματικές αποφάσεις κατά κάποιο τρόπο διαμορφώνονταν και πολλές φορές αλλάζανε και την διατύπωση ή υπήρχαν διατυπώσεις που καμιά φορά μετά, ας πούμε, μετατρέπονταν, αλλά σαν σύνολο βέβαια πρέπει να βλέπει κανείς το κοινό στοιχείο, αυτό είναι σημαντικό. Άρα η ενότητα της Εκκλησίας ως συνοδικότητα ή όπως έχει υποθεί σωστά, όχι εγώ, το έχει πει έτσι, πολύ μεγάλος πατέρας και θεολόγος, ότι το όνομα της Εκκλησίας είναι όνομα συνόδου. Δηλαδή η ίδια η φύση της Εκκλησίας είναι, ας πούμε, εμπεριέχει τη σύνοδο, εμπεριέχει ταυτόχρονα και τη σύνθεση. Εμπεριέχει και την δυναμική εξέλιξη και τη σύγκρουση καμιά φορά, γιατί και οι συγκρούσεις είναι πολύ εντυπωσιακό στοιχείο που γίνεται. Ειδικά αν δούμε, ας πούμε, την Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδο που έχουμε και τα πιο αναλυτικά πρακτικά, έτσι, είναι μια πολύ δυναμική, έτσι, περίπτωση, ας πούμε, συμμετοχών με πολλά πράγματα μέσα, έτσι, που εκμεύουν αποφάσεις κτλ. Που οι ίδιοι αυτοκράτορες καμιά φορά που συγκαλούν δεν μπορούν να. Και αυτό είναι και το μεγαλείο, ας πούμε, έτσι, δεν μπορούν να υποβάλουν, να υπαγορεύσουν κάποια απόφαση. Γιατί καμιά φορά υπαγορεύουν σε ένα σημείο, αλλά υπάρχει πάντα και η δυναμική, ας πούμε, ανασύνθεση αυτού του πράγματος.